στρέφει. Και υποχωρεί και ο Θεός ευλογεί σφόδρα αυτόν τον άνθρωπο, το παιδί του, με πολύ χάρη, με πολύ περισσότερη δύναμη, με άφθονη σοφία, με χρήσμα και με εξουσία. Και όλα αυτά έχουν σαν αποτέλεσμα την αύξηση και την αυθονία της κακοπορίας αυτού του ανθρώπου, αλλά και όλων των πολλών. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν ο Θεός μπορεί πλέον και προσθέτει τους σωζωμένους μέσα στην Εκκλησία, οι οποίοι βλέπουν και νιώθουν και ζουν ότι επικρατούν αυτά που σας είπα στην αρχή, η αληθινή αγάπη, η αληθινή ενότητα και ομοθυμαδών, η αληθινή ειρήνη, η αρμονία και έτσι επιτυχάνεται το συμφέρον των πολλών. Ποιο είναι λοιπόν το αληθινό συμφέρον και πώς επιτυχάνεται η αληθινή πνευματική οικοδομή της Εκκλησίας? Έχουμε ένα ακόμα πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα μέσα στο Λόγο του Θεού από την Α Κορινθίου στο κεφάλαιο 12. Θα διαβάσω από το εδάφιο 7 μέχρι το τέλος. Α Κορινθίους, κεφάλαιο 12, από το εδάφιο 7, να πως παρομοιάζει ο Απόστολος Παύλος την αύξηση και την υγεία της Εκκλησίας σαν ένα ανθρώπινο σώμα. Ακούστε τι ωραία στην γλώσσα μας, την καθομιλουμένη την περιγραφή. Δεν χρειάζεται να το βρείτε, το ξέρετε, το έχετε ακούσει. Ακούστε λοιπόν τι λέει. Σε καθέναν όμως δίνεται η φανέρωση του Πνεύματος, του Αγίου, προς το συμφέρον. Επειδή σε άλλον δεν δίνεται διαμέσου του Πνεύματος λόγος σοφίας, σε άλλον δε λόγος γνώσης, σύμφωνα με το ίδιο Πνεύμα. Σε άλλον δε εννοεί δίνεται πίστη διαμέσου του ίδιου Πνεύματος, σε άλλον δε χαρίσματα θεραπείων διαμέσου του ίδιου Πνεύματος, σε άλλον δε ενέργειες θαυμάτων, σε άλλον δε προφητεία, σε άλλον διακρίσεις πνευμάτων, σε άλλον γέννη γλωσσών, σε άλλον ερμηνεία γλωσσών. Και όλα αυτά τα ενεργεί το ένα και το ίδιο Πνεύμα, το οποίο διαμένει ξεχωριστά σε κάθε έναν όπως αυτός θέλει ή αυτό. Επειδή καθώς το σώμα είναι ένα και έχει πολλά μέλη, όλα όμως τα μέλη του ενός σώματος, ενώ είναι πολλά, είναι ένα σώμα. Έτσι και ο Χριστός. Επειδή όλοι εμείς βαπτιστήκαμε διαμέσου του ενός πνεύματος σε ένα σώμα, είτε Ιουδαίοι είτε Έλληνες, είτε δούλοι είτε ελεύθεροι, και όλοι ποτιστήκαμε σε ένα πνεύμα. Επειδή το σώμα δεν είναι ένα μέλος, αλλά πολλά. Αν το πόδι πει, επειδή δεν είμαι χέρι, δεν είμαι από το σώμα, γι' αυτό τάχα δεν είναι από το σώμα. Δεν έχω καμιά δουλειά εδώ με αυτούς εδώ. Δεν μ' αρέσουν. Και παίρνει μόνος του κάποιος το πριόνι, το πνευματικό, και κόβεται. Να το αίμα, το πνευματικό σε αυτόν και στο σώμα. Είμαι 50 ετών. 22 ετών γνώρισα τον Κύριο. Σχεδόν 3 δεκαετίες έχω αρχίσει και γνωρίζω τον Κύριο. Αυτή η αιμορραγία του σώματος του Κυρίου στην Εκκλησία, στην Ελλάδα, δεν έχει σταματήσει. Επειδή δεν είμαι χέρι, όλοι θέλουν οι περισσότεροι να είναι άρχονες και ηγεμόνες και επιμένες και προφήτες. Εδώ λέει, επειδή δεν είμαι χέρι, δεν είμαι από το σώμα, γι' αυτό τάχα δεν είμαι από το σώμα. Και αν το αυτή πει, επειδή δεν είμαι μάτι, δεν είμαι από το σώμα. Βέβαια, δεν είναι όλο το σώμα, λέει. Όλο το σώμα είναι μάτι, πού είναι η ακοή. Αν ολόκληρο το σώμα είναι ακοή, πού είναι η όσφρηση. Αλλά τώρα ο Θεός έβαλε τα μέλη, το κάθε ένα από αυτά στο σώμα όπως θέλησε. Γιατί ξεχνάνε πάρα πολλοί χριστιανοί ότι ο Θεός βάζει τα μέλη μέσα στο σώμα όπως θέλησε. Γιατί ξεχνάς ότι αυτός σε έβαλε εκεί που είσαι. Αυτός με έβαλε και αυτός βάζει τον καθέναν εκεί που είναι. Και αυτός είναι ο μόνος αρμόδιος να βγάλει και να ξεβγάλει. Αν όμως ήταν όλα ήσαν ένα μέλος, που είναι το σώμα, αλλά τώρα μεν είναι πολλά μέλη, όμως ένα σώμα. Και δεν μπορεί το μάτι να πει στο χέρι δεν σε έχω ανάγκη, ή πάλι το κεφάλι να πει στα πόδια δεν σας έχω ανάγκη. Εάν το κάνει αυτό, ένα μέλος στο σώμα του Χριστού, κάτι δεν έχει καταλάβει καλά. Κανένας δεν μπορεί να πει στον άλλον δεν σε έχω ανάγκη. Αντίθετα, η αλήθεια είναι ότι όλοι έχουμε ανάγκη ένας στον άλλον όταν είναι πραγματικά, και πρέπει να είμαστε πραγματικά, ως μέλη αλλήλων στη θέση του σώματος του Χριστού, όπου ο Κύριος, όπως είπαμε, θέλησε να βάλει. Αλλά πολύ περισσότερο τα μέλη του σώματος που φαίνονται ότι είναι ασθενέστερα, αυτά είναι αναγκαία.
Ξέρεις την άρχισε να σου πει κάποιος με δάκρυα στα μάτια, εμένα ολόκληρο το σπίτι μου με έχει απορρίψει. Αλλά δεν ξέρεις πόσο με ενθαρρύνει η αγκαλιά της γιαγιάς. Η αγκαλιά σου που δίνεις με αγάπη και ειλικρίνεια μπορεί κάποιον άνθρωπο να τον πάει από το σκοτάδι στο φως. Εκείνη την ημέρα να του κάνει την κόλαση της ζωής του παράδεισου. Όταν είσαι πραγματικά ως μέλος του σώματος εκεί που είσαι και εκεί που πρέπει να είσαι. Όταν λειτουργείς και λειτουργώ όπως το χέρι, όταν μπει ένα σκουπιδάκι στο μάτι, πάει και το καθαρίζει. Όταν χτυπήσει ένα μέρος του σώματος στα χέρια, βοηθούν και εργάζονται την θεραπεία, το περιποιούνται το πράγμα. Εκείνα λοιπόν που νομίζουμε ότι είναι με λιγότερη τιμή στο σώμα, σε αυτά αποδίδουμε περισσότερη τιμή και τα άσχημα μέλη μας έχουν περισσότερη ευσχημοσύνη. Υπάρχουν μέλη στο σώμα μας που είναι φανερά και τα θαυμάζουμε. Υπάρχουν άλλα μέλη στο σώμα μας που είναι κρυφά μέλη, τα οποία και αυτά έχουν ανάγκη να είναι υγιές και να τα φροντίζουμε, αλλά αυτά τα έχουμε ακόμα περισσότερο ίσως ανάγκη. Κάθε μέρος του σώμα μας το έχουμε ανάγκη. Κάθε μέρος μέσα στο σώμα του Χριστού είναι σημαντικό. Έχει την αξία του, όσο το λίτρο του Χριστού. Το αίμα του Ιησού Χριστού. Κανένας δεν είναι μέσα στην Εκκλησία χωρίς αξία. Έχεις πολύ μεγάλη αξία σήμερα. Εσύ που ίσως αισθάνεσαι θλίψη, αισθάνεσαι ίσως απογοήτευση, αισθάνεσαι ότι κάποιος δεν σε υπολογίζει και πολύ, να ξέρεις ότι ο Κύριος σε υπολογίζει και σε αγαπάει πολύ περισσότερο από όσο ίσως έχεις καταλάβει και συνειδητοποιήσει. Έτσι λέει ο Λόγος του Θεού. Εκείνα λοιπόν που νομίζουμε ότι είναι με λιγότερη τιμή στο σώμα, σε αυτά αποδίδουμε περισσότερη τιμή. Και τα άσχημα μέλη μας έχουν περισσότερη ευσχημοσύνη. Και τα ευσχήμονα μέλη μας δεν έχουν ανάγκη. Αλλά ο Θεός συνεκέρασε το σώμα, δίνοντας περισσότερη τιμή στο ευτελέστερο, για να μην είναι σχίσμα μες στο σώμα, αλλά τα μέλη να φροντίζουν εξίσου το ένα για το άλλο προς το συμφέρον τους. Να πάλι λέξη συμφέρον. Τα μέλη φροντίζουμε ο ένας τον άλλον προς το συμφέρον τους. Πρέπει να σε φροντίσω για το δικό σου συμφέρον, και όχι για το δικό μου. Εάν σε φροντίζω για το δικό μου συμφέρον, κάποια στιγμή θα το καταλάβεις. Και θα έχεις δίκιο να μου το πεις. Και θα έχεις δίκιο, εάν εγώ επιμένω στην ιδιοτέλειά μου και στο συμφέρον, να μου πεις, αδερφέ, τι γίνεται εδώ, πάω να με εκμεταλλευτείς. Τι είναι αυτό που εκμεταλλεύεσαι ή θες να εκμεταλλευτείς από μένα. Τα μέλη όμως, λέει ο Λόγος του Θεού, φροντίζουν το ένα τον άλλο προς το συμφέρον τους. Και είτε ένα μέλος πάσχει, όλα τα μέλη συμπάσχουν. Είτε ένα μέλος τιμάται, όλα τα μέλη χαίρονται μαζί. Και εσείς είστε σώμα Χριστού και μέλη κατά μέρος. Και άλλους μεν έβαλε ο Θεός μέσα στην Εκκλησία πρώτον Αποστόλους, δεύτερον προφήτες, τρίτον δασκάλους, έπειτα θαύματα, έπειτα χαρίσματα θεραπείας, βοήθειας, διακυβερνήσεις, γέννηση γλωσσών, είδη δηλαδή γλωσσών. Μήπως όλοι είναι Απόστολοι, μήπως όλοι προφήτες, μήπως όλοι δάσκαλοι, μήπως όλοι κάνουν θαύματα, μήπως όλοι έχουν χαρίσματα θεραπείων, μήπως όλοι μιλάνε άγνωστες υπερφυσικές δηλαδή γλώσσες, μήπως όλοι διερμηνεύουν αυτές τις γλώσσες. Και τελειώνει το κεφάλαιο αυτό ο Απόστολος Παύλος και λέει να ζητάτε δε με ζήλο τα μεγαλύτερα ή τα καλύτερα, λέει ο Βάβας, χαρίσματα. Και επιπλέον σας δείχνω έναν δρόμο που σε υπερβολικό βαθμό υπερέχει. Ζήτα τα καλύτερα χαρίσματα στην προσωπική σου προσευχή, στο σπίτι σου, κάθε μέρα. Ζήτα τα και εσένα και για το σώμα του Κυρίου, για το συμφέρον των ζώων. Ζήτα στη συμπροσευχή της συνάθρησης τα καλύτερα χαρίσματα. Το Πνεύμα του Άγιο το έδωσε στον Παύλο και το έγραψε. Εάν δεν ζητάς τα καλύτερα χαρίσματα, τι χάρισμα περιμένεις να λάβεις. Εάν δεν ζητάει μια εκκλησία στις προσευχή της τα καλύτερα χαρίσματα ή τα μεγαλύτερα, όλα όσα ο Θεός θέλει να δώσει το Πνεύμα του Άγιο αυτός όπως θέλει, τι χαρίσματα να δώσει ο Κύριος. Ο Κύριος ο ίδιος λέει, δεν λαμβάνετε γιατί δεν ζητάτε. Και όταν ζητάτε, ζητάτε κακώς. Ο Σατάν δεν θέλει η Εκκλησία να έχει χαρίσματα. Και βαίνει διάφορες σκέψεις στο μυαλό αυτών που λένε ότι προσεύχονται ή προσεύχονται. Και εμποδίζει και κλείνει την καρδιά τους και το στόμα τους στο να προσευχηθούν με τα καλύτερα χαρίσματα. Τα καλύτερα χαρίσματα δεν είναι κάποιο είδος πολυτελείας για την Εκκλησία. Μερικοί χριστιανοί λανθασμένα
εκτιμούν και καταλαβαίνουν τον Λόγο του Θεού. Ίσως ενδεχομένως εν μέρει δικαιολογημένοι ότι έχουν χρησιμοποιηθεί λανθασμένα κατά χαρίσματα. Αυτό όμως δεν ακυρώνει την εντολή του Λόγου του Θεού να ζητάμε τα καλύτερα χαρίσματα. Γιατί για να αυξηθεί η Εκκλησία, τούτη εδώ, μικρή συνάθρηση, για να αυξηθεί στη χάρη, στη γνώση, στον καρπό του Κυρίου και σε μαθητές που θα προσθέσει ο Κύριος από τους σωζωμένους, από τον κόσμο ανάμεσά μας, σωζόμενους, χρειάζονται τα χαρίσματα. Υπάρχει κάποιος που μπορεί να πει αμήν. Πού είναι τα χαρίσματα. Θα πει κάποιος λέει, δεν φτάνει κάποιος. Ο Παύλος λέει αλλού όλοι θέλουν να προφητεύουν, μάλλον όλοι να λάβουν γλώσσες. Να ερχόμαστε εδώ και να λέμε χθες το βράδυ ο Κύριος μου μίλησε με όνειρα. Προσευχόμουν προχθές, εχθές το βράδυ. Να μιλήσει ο Κύριος σε κάποιο συγγενικό μου πρόσωπο που ξέρω ότι δεν διαβάζει το Λόγο του Θεού με όνειρο. Η Αγία Γραφή λέει ότι μιλάει ο Θεός και με ενύπνια, Το πιστεύεις αυτό. Αν λοιπόν κάποιος που ξέρεις δεν διαβάζει το Λόγο του Θεού, να μια σκέψη, αν θέλεις συμβουλή, προτροπή, προσέφερε στον Θεό να μιλήσει σε αυτό το πρόσωπο που αγαπάς και να λάβει από τον Θεό οδηγία, λύση, να φανερωθεί ο Κύριος με έναν τρόπο ξεκάθαρο στον ύπνο του ή της. Να ξέρει ότι ο άνθρωπος αυτός ότι ο Κύριος μίλησε. Τι να κάνουμε, δυστυχώς δεν αγαπάνε τον Λόγο του Θεού οι άνθρωποι. Και οι χριστιανοί δυστυχώς πάρα πολύ. Δεν αγαπάνε τον Κύριο, γι' αυτό δεν αγαπάνε τον Λόγο του, γι' αυτό δεν αγαπάνε και τη συνάδρηση. Κάποιος αδελφός λέει εδώ μέσα, Κύριε, κάνε να αγαπήσουν την ώρα της προσευχής. Προσεύχεται ο αδελφούλης, δόξα τω Θεώ, καλά κάνει και πόσες φορές έρχεται στο μυαλό μου. Μα δεν αγαπάνε εμένα. Πώς θα αγαπήσουν εδώ, αυτόν τον άλλο, αυτόν τον χώρο έξω, αυτά τα παλιό καθίσματα. Πάνε ίσως σε ένα καλύτερο χώρο και καλά κάνουν, αλλά μην νομίζετε ότι θα μείνουν πολύ εκεί. Εάν δεν αγαπάει κάποιος τον Χριστό και πηγαίνει στον Χριστό για το δικό του συμφέρον, ίσως για την τσέπη του, ίσως για να θεραπευτεί από τον καρκίνο, όταν η τσέπη γεμίσει ή ο καρκίνος φύγει, μπορεί να πει γεια σας τώρα και πάλι. Αυτή όμως δεν είναι αληθινή αγάπη προς τον Χριστό. Η αληθινή αγάπη που τιμάει τον Κύριο και αρέσει στον Πατέρα Θεό είναι να αγαπάει ο άνθρωπος του Θεού, τον Θεό, αγαπάει τον Σωτήρα τον Ιησού Χριστό για αυτό που ο Θεός είναι. Πρώτα και μετά για αυτά που ο Θεός χαρίζει. Προσωπικά, λίγο πριν τελειώσω από το μήνυμα αυτής της Κυριακής, θέλω με τη χάρη του να συνεχίσω να τον γνωρίζω και να τον αγαπώ για αυτά που αυτός είναι. Πρώτα και πάνω απ' όλα και μετά για αυτά που ο Θεός κάνει και χαρίζει στη ζωή μου. Και τον ευχαριστώ ειλικρινά, γιατί έτσι με έμαθα από την αρχή, τα 22 μου έτη, να τον αγαπώ. Ακόμα και όταν θα πρέπει να στερηθώ την βόλεψή μου. Να τον αγαπώ και να του λέω, θα ζήσω για σένα. Ακόμα και αν κανένας άλλος δεν με ακολουθήσει. Ακόμα και όλοι οι άλλοι σταθούν εχθροί μου. Και δόξα τω Θεώ, στην αρχή της πίστης μου είχα πολλούς εχθρούς. Οι οποίοι άλλοι γρηγορότερα, άλλοι ίσως άλλη πρώτη δεκαετία, άλλη τη δεύτερη, σε άλλους ελπίζω να μην πάρει και τρίτη δεκαετία, ο ένας μετά τον άλλον, όπως λέει, πίστεψε εσύ και θα σωθείς εσύ και όλος ο οίκος σου σώζονται. Και σιγά σιγά καταλαβαίνουν τη ματαιότητα της αγάπης του κόσμου, τη ματαιότητα της απόλαυσης των πρόσφερων ανομιών και μάτιων. Δεν υπάρχει καλύτερη ζωή, πιο ευτυχισμένη ζωή, πιο όμορφη ζωή από τη ζωή που χαρίζει ο Χριστός. Ζωή αλήθειας, αγάπης, δικαιοσύνης, φωτός, αισιοδοξίας. Και αυτή η ζωή πραγματικά τον άνθρωπο τον κάνει πλήρως ευχαριστημένο και ευτυχισμένο. Και πιστεύω μπορείς και εσύ, αν το έλαβες αυτό το μήνυμα, να πεις αμήν. Ευχαριστούμε τον Κύριο μας.